Όμως έχουμε τρία πολύ σημαντικά μέλη. Είναι η Χριστίνα από την Αρμενία, είναι ο Σλάβα από την Ουκρανία, είναι ο Φιλίπ από την Μπουρκίνα Φάσο. Με τον Φιλίπ εδώ και δύο. Միսար այդ սարունի ծառում մի փչակ։ Մի գլուխ գալիս այդ փչակում մի բույն է հյուսում եւ երեք ծակուկներ է հանում։ Ուրախ զվարթ երգում է իր ծակուկների համար, թե երբ պիտի նրանք թևեր առնեն, թրջեն, գնան, ուրախանան։ Բայց մեկ էլ հանկարծ գալիս է աղվես։ Κάποτε σε ένα βουνό της Αρμενίας, σε ένα δάσος της Αρμενίας, πάνω σε ένα δέντρο πήγε ένα πουλάκι και έκανε τη φωλιά. Εκεί πήγε και γέννησε 3 αυγά. Όλη την ημέρα ονειρευότανε πότε θα γεννηθούν τα παιδιά του. Και όταν γεννήθηκαν, τη χτύπησε και πήγαινε από εδώ και από εκεί και τους έφερνε διάφορα για να φάνε. Αλλά εκείνη ακριβώς την ώρα, κάτω από το δέντρο εμφανίστηκε μία αλεπού. Այս ծառնիմն է, ծառում փչակ, կա փչակում մի բույն, այսով է եկել դրացել թաքուն, աղ դու կկու հիմար կկու, ով է ասել, որ այս ծառում կարող ես գալ և ձակեր հանել, շուտ ձակերիցդ մեկին գցիր ցած, թե չէ գնամ, կացինս բերեմ, ծառդ կտրեմ։ Δεν σου είπε κανείς ότι αυτό το βουνό είναι δικό μου, ότι αυτό το δάσος είναι δικό μου, ότι αυτό το δέντρο είναι δικό μου? Κακομοίρικό μου, δώσ' μου ένα πουλί σου ή φέρνω το τσεκούρι και το κόβω. Այ չկտրես, հաստված սիրես, առայս մեկը քեզ ծառա, միայն մի կտրիր մեզ, տնով տեղով ամբողջ ցեղով։ Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, να πάρε το ένα μου πουλάκι, τουλάχιστον έτσι αν δεν το φας θα μείνουμε όλοι μας ζωντανοί. Η μάνα έβαλε πάλι τα κλάματα. Φοβότανε μη της πάρει και το τελευταίο της παιδάκι. Εκείνη την ώρα περνάει ένα κοράκι και ακούει τα κλάματα. Γιατί κλαις? Ախ, ինչպես չլացեմ, աղվեսը եկավ ձակուկներից, տարավ, կերավ, ասեց ծառ կացինը կբերի և ծառը կկտրի։ Πώς να μην κλαίω? Η Αλεπού μου είπε ότι το δάσος είναι δικό της, το δέντρο είναι δικό της και ότι αν δεν της δώσω τα παιδιά μου θα πάρει τσεκούρι και θα το κόψει. Ախ, ինչու իզուր հավացացել ես աղվեսի չար խոսքերին, կացին չունի, ծառը կտրի, իսկ սալը ամենքինս է հավասար, մեկ էլ որ գա, քշի գնա։ Καλά, πίστεψες την Αλεπού? Μα είναι δυνατόν? Το δάσος αυτό ανήκει σε όλους. Και η Αλεπού επίσης δεν έχει ούτε τσεκούρι. Το ακούς, το δάσος ανήκει σε όλους μας. Και έφυγε. Το κοράκι την οδήγησε σε κάτι χόρτα Σε εκείνα όμως τα χόρτα μέσα ήταν ξαπλωμένο ένα τσοπανόσκυλο. Աղվեսը հարցակվեց, որ վերցնի գանձը և այդ րոպեին հովիվի շունը բռնեց նրա կոկորդից։ Μόλις ορμάει μέσα στα χόρτα η Αλεπού, τρομάζει το τσοπανόσκυλο και την αρπάζει από το λαιμό. Ահ, ես սրամիտ աղվես, ինչպես հավատացի ակրավի սուտ խոսքերին։ Πριν την καταπιεί το τσοπανόσκυλο, λέει στο κοράκι, αχ, πώς έγινε εγώ η έξυπνη να με ξεγελάσεις εσύ? Չարի համար թե վաղ թե ուշ, այդ է պահված աղվես աղա, ղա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 ղКолись, давним-давно, не з моєї пам'яті то було, жив на світі один чоловік з жінкою. Та мали вони одного сина, та таке ледащо, що, Господи, оце все собі на печі лежить, нічого не робить, як подадуть їсти йому, то їсть, а як не подадуть, то і так обходиться. Κάποτε ένα ζευγάρι είχαν ένα γιο. Ήτανε πολύ τυμπέλης. Όλη την ημέρα δεν έκανε τίποτα. Ήταν εξαπλωμένος και αν του δίνανε να φάει έτρωγε. Αν δεν του δίνανε να φάει δεν έτρωγε τίποτα. Радилися батьки та й кажуть, ну що нам, сину, з тобою робити? Оце інші діти своїм батькам у поміч стають, а ти, тільки дурно χλіб переводиш. Οι γονείς του παραπονιόνται, βρε παιδί μου, όλα τα παιδιά στην ηλικία σου πάνε, βοηθάνε τους γονείς τους και εσύ τίποτε, αλλά αυτός έκανε ότι δεν άκουσε. Одного дня батько й каже, візьму тебе, вражого сина,
та й отдам у найми. Може, тебе чомусь там навчать. Віддавав його до шевця, до кравця, але той через 3 дні вертався знову. Ο πατέρας αγανάκτησε μια μέρα και του λέει: άκουσε τι να σου πω. Θα σε βάλω σε έναν μάστορα να μάθεις τέχνη. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Πρώτα απ' όλα το πήγε στο ράφι. Έμεινε 3 μέρες και μετά έφυγε. Όπου και αν το πήγαινε, 3 μέρες έμεινε. Και έφευγε. Довго чи недовго, як заходять у темний ліс, що тільки небо і земля. Втомився батько, бачить, біля доріжки стоїть пеньок. О, каже, сяду odpoчину. Присів та й каже: ох, втомився я. Δρόμο παίρνουν, δρόμο αφήνουν και μετά από πολλές ώρες μπαίνουν σε ένα μεγάλο σκοτεινό δάσος. Ήτανε κουρασμένοι. Ο πατέρας έψαξε κάτι έτσι για να καθίσει, είδε ένα κούτσουρο καμένο. Πήγε, κάθισε πάνω του, αναστέναξε ο έρμος και είπε: «Ωχ, τι κούραση είναι αυτή!» Як тільки сказав, з того пенька вилазить такий дідок, маленький, зморщений весь, з бородою зеленою до колін. Що тобі, каже, від мене, чоловіче, треба? Ξαφνικά, μέσα από το ξύλο εμφανίστηκε ένα άσχημο ανθρωπάκι, ζαρωμένο, αδύνατο, με μια πράσινη γενιάδα μέχρι τα πόδια του. «Γιατί με φώναξες?» Злякався батько. Каже, я тебе кликав? Та не кликав я тебе. «Εγώ δεν σε φώναξα. Εγώ κουράστηκα και κάθισα και είπα: «Ωχ!» Як же не кликав? Ти сказав ох. Ну я є лісовий цар ох. «Μα εγώ είμαι ο βασιλιάς του δάσους». А, куди ти йдеш? І що тобі треба? «Α, τι θέλεις λοιπόν, πού πας από εδώ?» Ах, веду оцього у наймита віддавати, бо нічого не робить. У найми? То лишай його у мене, я його навчу. Але з умови, якщо через рік прийдеш та пізнаєш його, бери, а як не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Погодився батько, забили по рукам, забили могорич. А та хатка зелена. Заходять, а в хатці стіни зелені, лавки зелені, охова жінка зелена, охові діти зелені, ну все зелене. Ο βασιλιάς του δάσους οδήγησε το αγόρι στο σπίτι του. Το σπίτι του ήταν στα βάθη της γης. Εκεί ήταν όλα πράσινα. Τα κρασίδια, τα δέντρα, η κορμί των δέντρων, το σπίτι του, τα έπιπλά του, τα χαλιά του, το φαγητό του, η γυναίκα του, τα παιδιά του. Ну, сідай, наймитку, поїсиш. А як поїсиш, піди у ліс, нарубай дрівець да наноси. Λοιπόν, τρώγε και τρώγε καλά, γιατί θα πάμε να κόψουμε ξύλα και να τα κουβαλήσεις. Наймит їв, не їв, взяв свої речі, пішов у ліс, бачить там дрівця, ліг собі на дрівцята. Заснув. Όχ οδήγησε το παιδί στο δάσος και όταν έφυγε, το αγόρι ξάπλωσε πάνω στο κρασίδι και κοιμήθηκε. Ох, чекав, наймита не приходить. Каже, піду подивлюсь, що він там родить. Приходить. Спить наймит. Ох, взяв того наймита, взяв дрова, поклав наймита на дрова, підпалив дрова, згоріли дрова, згорів наймит, залишилась одна маленька вуглинка. Α, όταν τον είδε ο όχ να κοιμάται, παίρνει ένα ξύλο, το χώνει μέσα, ανάβει φωτιά και καίει και το ξύλο και το παιδί. Μέχρι που έμεινε ένα τόσο δα μικρό κομμάτι χαμένου ξύλου. Взяв тоді, виходить рік. Вертається батько за сином. Ох, як побачив, що вертається батько, висипав проса, поназбігалось півнів. Ну, каже, вибирай, де твій син. Дивився батько. Дивився. Не пізнав сина, так і вернувся без нічого. Μετά από ένα χρόνο, ο πατέρας πήγε να πάρει το παιδί του. Μόλις τον είδε όχ από μακριά, μεταμόρφωσε το γιο του σε κόκορα, ανάμεσα σε άλλα κοκόρια που συμβολογούσαν σπόρους. Όταν πήγε ο πατέρας, προσπάθησε να αναγνωρίσει ποιο από όλα αυτά τα κοκόρια ήταν ο γιος του. Και δεν τα κατάφερε.
Розсипався перстень просом. Тоді купець перекинувся на півня та й давай клювати. Виклював весь та й вилетів геть. Το δαχτυλίδι έσπασε σε 1000 κομμάτια. Έσπασε και έγιναν 1000 σπόροι. Τότε ο Οκ μεταμορφώθηκε σε κότα. Άρχισε να τσιμπολογά όλους τους σπόρους. Και όταν τους έφαγε όλους, εξαφανίστηκε. Але одна пшонина закотилася царівні під туфель. Та з тої пшонини повстав такий гарний козак, що закохалася царівна. О батько, який довго морщився, але поблагословив шлюб, та й справили таке весілля, що ой на весь світ. Αυτό όμως από το παπούτσι της νεαρής Τσαρίνας έμεινε ένας σπόρος. Και όταν σήκωσε το πόδι της, αυτός ο σπόρος μεταμορφώθηκε σε έναν όμορφο κοζάκο. Τον είδε και τον ερωτεύτηκε. Ο Τσάρος δεν της χαλούσε κανένα θέλημά της στους πάντες. Έγινε ένας μεγάλος γάμος. Ήμουνα και εγώ εκεί. Είχε μέλι και κρασί. І я там був, мед вино пив, по бороді текло, а до рота не попадало. Dara yemre mbawamba nimba kuri kota apseka na nimtaba ndibo na limpinda kurunden tangwa jembe tangwa jubi mbotana ndite. Κάποτε μία μαϊμού και μία χελώνα δώσανε ραντεβού να φάνε φρούτα καριτέ κάτω από ένα δέντρο καριτέ. La su inde tangwa jubi nditaba wamsu wata shokumi ya no fuzen me tangwa jubi mbotaba ndite. Ah, funa pabe korado bima mamso watwa nam tekinye nembo nam tuam dan shin nemda lam shefo ndari. Όταν έφτασε η μαϊμού, είδε ότι η χελώνα ήταν ήδη επάνω και έτρωγε φρούτα. Της λέει, σταμάτα να τρως φρούτα, άρχισε να μαζεύεις ξερά κλαδιά, γιατί στον δρόμο είδα ένα ζώο νεκρό. Λοιπόν, θα το φέρω, θα ανάψω φωτιά τα κλαδιά που θα μαζέψεις, θα το ψήσω, θα το φάω και μετά θα ψήσω και σένα, θα σε φάω και σένα. La baru alu tanga tenre. Un kurus mbe tanga ju kodara la nya. Kodara. Tasuk. Ya no fo kodara la nya bra. Man nimba wa mu kotab siaka. Na botam ndi buteta tekinye nemndike. Anan shen nim la shima. Εκείνη τη στιγμή όμως που μάζευε ξύλα, κάτω από το δέντρο πέρασε ένας σκύλος. Ακούει τον ήχο από τα φύλλα και τα κλαδιά, ακούει και το κλάμα, γυρνάει, τη βλέπει και της λέει, καλά, γιατί κλαις, πώς να μην κλαίω. Η μαϊμού είπε ότι θα φέρει ένα ζώο να το ψήσει πάνω σε αυτά τα κλαδιά, θα το φάει και μετά θα φάει και εμένα. Ah, otoni nimlara. Asawa ndonga. Nilafunda bitanga zulufienda. Basi kinje kane. Asanda tabewa tutiki. Θα τη φτιάξω εγώ τη μαϊμού. Λοιπόν, όταν δαθεί, θα της πεις ότι εκεί κάτω βλέπεις ένα ζώο, νεκρό. La wamsu wale bongwa kunyen tosame. Wamsu wale bongwa kunyen tosame. Ah, taele, oyasita kine. Biloti tigeswa. Όταν γύρισε, λέει η χελώνα, κοίταξε, σε εκείνο το δέντρο από κάτω βλέπω ένα ζώο, ένα σκύλο, νεκρό. La wam pera kuli tutenta diokatore tunangese. Lugame. Τότε αν είναι νεκρό, πάμε. Asin teranta kon ramen likrin gete. Likrin gete. Na wen ramen shoko. Foyasita kine. Na kimsi fosekaneni na toto. Όταν πλησίασαν, κοιτάζει η μαϊμού, βρέσει, είναι νεκρό το ζώο. Βέβαια νεκρό είναι, δεν βλέπεις πως έχει τα μάτια έτσι. La wam singame ayine la sole. Η μαϊμού χάρηκε και άρχισε να χορεύει και να τραγουδά. Ananimantanga τεντογονίμα, nimantanga τεντογονίμα, Zulum zalam mutoya τεντογονίμα, Zulum zalam mutoya τεντογονίμα. La wam singame dikubere kulu bayin ni kinjaho do simposo nyoma tum ya nyoma tum samba nyoma tum ba runda magna shinfo
Πήρε μία πέτρα από κάτω η μαϊμού και άρχισε να χτυπάει στα δόντια το σκύλο. Αυτό είναι για τη μαμά μου που έφαγες, αυτό για τον παππού μου, αυτό για τον μπαμπά μου. Αλλά σήμερα έχω εγώ χαρά γιατί εγώ θα σε φάω. Συνέχισε να χορεύει και να τραγουδάει. Ananimam tanga, Tedogonima, nimam tanga, Tedogonima, Zugulum zalam motoya, Tedogonima, Zugulum zalam motoya. Tedogonima, La dia kinga me andi tulo tutuma anjek parang, anjek nkulo, bazu la banga. Ξαναπαίρνει την πέτρα και μόλις πάει να χτυπήσει το σκύλο, ο σκύλος ανοίγει τα μάτια, ανοίγει το στόμα και αρχίζει και γρυλίζει. Βρε ανόητη, δεν σε ρώτησα αν είναι νεκρό ή όχι. Εσύ δεν έβλεπες που ήταν έτσι. Ο σκύλος όρμηξε και έφαγε τη μαϊμού. Και τότε η χελώνα κάλεσε όλα τα ζώα του δάσους να έρθουν εκεί και να χορέψουν και να τραγουδούν. Ananimam tanga, Tedogonima, nimam tanga, Tedogonima, Zugulum zalam motoya, Tedogonima, Zugulum zalam motoya. Tedogonima, Dara yemre, bedang ndapi. Kusanyen bedanga, ada. A bedama me, bedama. La bedanga yuri, ya a Fatuma. Κάποτε επάνω στη γη υπήρχε ένα σκουλίκι, μεγάλο, πολύ μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο, μα πάρα πολύ μεγάλο, σαν ελέφαντας, το λέγανε Φατούμα. Dara yemi wazindi, kamanasi uyimi enkemwe ko. La kamanasi antita wero sufa. Ah, pipi soban tawa. Ayenda ma. Τα πούσε να ρίκα στο νου. Μια μέρα, 4 παιδιά βγήκανε βόλτα και βρέθηκαν μπροστά στο σκουλίκι. Το κοιτάζει, το χαιρετάει το πρώτο και το προσπερνάει. Είμαι σοβα, είμαι βαντάμε. Γέσε, πούσε να ρίκα στο νου. Στέκεται μπροστά του το δεύτερο, το χαιρετάει και προσπερνάει. Είμαι σοβα, είμαι βαντάμε κουλοέ. Αγέσε όλο πούσε να λού. Το ίδιο και το τρίτο. Το χαιρετάει και προσπερνάει. Να σοβα βαντάμε κουλοέ. Να κουκαζούμε και μπο. Μαν τώρα τέκα μαν ζήνε μπομπέρ να οτοφάει. Γέσα για μπέλο τότο. Για μπέλο οτόρε. Τέταρτο, στέκεται μπροστά του και του λέει πω πόσο χοντρός είσαι, πω τι πράγμα είναι αυτό που είσαι εσύ. Να, Φατούμα σου είναι πούγρε. Τα, κόνομσα, αβέλεψα. Το Φατούμα εκνευρίστηκε, το άρπαξε και το έφαγε. La kamba taba sin kella. Ko budu toto, kintenoa, nanti on to tengana. Τα 3 παιδιά μόλις το είδαν αυτό άρχισαν να τρέχουνε και πάνε στο χωριό και τα λένε όλα στον αρχηγό. Ana ba ya ko kombi bisa tabo, tar pese. Το σόγαλε να καίνε τη ζαβέ, φάρα Φατούμα. Φωνάζει τους 3 καλύτερους πολεμιστές και τους λέει πηγαίνετε να απελευθερώσετε το παιδί από τη κοιλιά του Φατούμα. La ba me seba me, το σόγαλε καίνε. Αν τι αν κολονιέν, a Φατούμα. La bisu. Φατούμα yela με τιμπουέ. Όταν φτάσανε εκεί, του λένε Φατούμα, τι συνέβη. La Φατούμα singa me, anayile. Ayile, pipi soba, one time in Pulalo, pipi soba ta puse, lalo, taba soba one time in Pus lalo, na soba one time kukozuni kill me. Το Φατούμα τα είπε όλα. Πέρασε το πρώτο, με χαιρέτησε, έφυγε. Πέρασε το δεύτερο, με χαιρέτησε, έφυγε. Πέρασε το τρίτο, με χαιρέτησε, έφυγε. Μα το τέταρτο. Μου είπε πως χοντρό είσαι και πως είσαι. Έτσι ατίστηκα κι εγώ το κατάπια. Όλα αυτά όμως το Φατούμα τα έλεγε τραγουδώντας. Pepe soba, yela Fatouma, liben soba, yela Fatouma, aben soba, yela Fatouma, aben soba. Fatouma, bella yele, yele, Fatouma, bella diga, yele. Κάλεσε όλο το χωριό βασιλιάς και είπε όποιος από εσάς καταφέρει να σκοτώσει το Φατούμα και να σώσει το παιδί,
θα του δώσω την κόρη μου για γυναίκα. Λα, μόλις είναι βασούκα, μου ήταν είπε, να, μάμ, να καίω. Ανάμεσα στο πλήθος βγαίνει ένας λεπρός, κρατώντας στο χέρι του ένα ξύλο και λέει «Εγώ θα τη σώσω». Φατούμα πούρα χουν βετρά. Κόμα γύρι, συμζουέτ, μπαμ, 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 ζουέντια φα. Γεντιέτη γούντα, δεν κουλισέ, λαπάρω. Μέσα από τη κοιλιά του Φατούμα που είχε ανοίξει, άρχισε να τρέχει υγρό, μεγάλες ποσότητες υγρού, που άρχισαν να κυλάνε, να διακλαδίζονται από εδώ δεξιά και αριστερά, να φτάνουν μέχρι το τέρμα του κόσμου. Έτσι δημιουργήθηκαν τα ποτάμια. Να ιωτώνει, γιουμφά, βιέτε φωσάνιεν μέρα, παουέντα τάμπα, γιαουένγα, μπιφρα πόρε, φέγγεσαι la flora, bala faut pas m'y ayumfa na tira Fatuma yele optigim da tenga ne fa mantigli yini so. Οι κάτοικοι κατάλαβαν ότι από εδώ και πέρα, αν βλέπανε κάτι παράξενο, αν βλέπανε κάτι που δεν έμοιαζε με αυτούς, αν βλέπαν κάτι που ήταν διαφορετικό από αυτούς, θα ήταν καλό να προσέχουν τι λένε. Και για να το θυμούνται αυτό, κάθε χρόνο έκαναν γιορτή και τραγουδούσαν το τραγούδι του Φατούμα. Πάμε όλοι μαζί. Bebe sova, yela Fatuma, Iben sova, yela Fatuma, Aben sova, yela Fatuma, Asen sova, bobo Fatuma, bela yele, yele, Fatuma, bela biga, yele, Fatuma, bela yele, Fatuma, bela biga,